Ξέρετε, κάναμε μελέτη ότι αν η ανθρωπότητα τηρούσε ανά 7 μέρες αυτό το κύκλο, το προσδόκιμο ζωής θα είχε ανέβει στο 100ο έτος ηλικίας και θα είχαμε κατά 60% εξοικονόμηση ενέργειας. Αυτό δεν ισχύει μόνο με αυτό, ισχύει και για τη γη. Για τα πάντα. Γιατί άμα τα 6 χρόνια τη γη και την αφήνανε να η αγρανάπαυση λεγόμενη. Που παλιάτικα μία αιτία ότι τα προϊόντα της γης καταστρέφονται είναι γιατί οι άνθρωποι συστηματικά δεν αφήνουν τη γη να ξεκουραστεί. Ξανά και ξανά εκεί. 2-3 καλλιέργειες μια χρονιά. Και κάποια στιγμή η γη, ξέρετε τι λέει. Μπάστα. Ναι. Όχι, άσυχτη λέει. Και με λιπάσματα και με όλα. Προσέξτε όμως τώρα. Επειδή είμαι επιστήμονας και επειδή θέλω να ξέρω την αλήθεια και επειδή σας δείχνω πολλά από τη φύση, σκέφτηκα κάτι στο μυαλό μου. Αν αυτό ισχύει, θα πρέπει να υπάρχουν ζώα που τηρούν την 7η μέρα. Ναι ή όχι? Ναι. Ναι. Και έψαξα. Αν είναι προγραμματισμένο, σίγουρα. Έψαξα ορνηθολογία. Στη Βραζιλία, μέσα στον Αμαζόνιο, ανακαλύψανε, υπάρχει ένα πουλάκι. Λέγεται John of the Man. Το man, όχι το τρέλα, M-A-D, M-U-D, τη λάσπη. Ο Ιωάννης της λάσπης. Ξέρετε τι κάνει αυτό, ένα μικρό σταχτή πουλάκι, όπως το χελιδόνι το δικό μας, κάπως έτσι, τόσο όμορφο. 6 μέρες την εβδομάδα τρέχει, παίρνει λάσπη, κάνει όπως τα χελιδόνια κάνουν τη φωλιά του στη λάσπη εκεί, στο δειλινό όπως τώρα, όταν ο ήλιος αρχίζει και δει, ξέρετε τι κάνει? Κάθεται στο κλαδάκι και μέχρι το δειλινό της επόμενης ημέρας δεν κουνιέσαι. Και λαϊδάει. Ευχαριστία. Δίνει δόξα. Για να το κάνει το πουλί αυτό, οι επιστήμονες είπαν ότι στον εγκέφαλο του έχει γονίδιο που το ενεργοποιεί και το κάνει να μην δουλεύει και να κελαϊδάει. Ποιος ενεργοποιεί το γονίδιο, παιδάκια μου? Φίλοι μου στον Αμαζόνιο. Μην μου πείτε το πουλί κάνει κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πες το Χρήστο. Δεν θα έπρεπε όλα τα ζώα που δεν επηρεάζουν από εμάς? Έρχομαι. Πολύ καλή ερώτηση. Και όχι μόνο αυτό, στη Βραζιλία πάλι στον Αμαζόνιο ανακαλύφθηκε ότι υπάρχουν μέλισσες που δεν έχουν κεντρί. Για ποιο λόγο η μέλισσα έχει το κεντρί? Ποιος είναι ο ρόλος αναγκαίος? Να κάνει τι με το κεντρί? Προστασία. Πολύ ωραία. Όταν στη δημιουργία, αν διαβάσετε, ο Θεός δημιούργησε τα πάντα στον κήπο της Εδέμ, είχε δημιουργήσει και μέλισσες. Είχαν κεντρί εκεί οι μέλισσες? Γιατί δεν θα είχαν? Γιατί δεν υπήρχε? Δεν υπήρχε εχθρός. Πολύ σωστά, δεν υπήρχε εχθρός. Για ποιο λόγο σκοτώσουνε? Ξέρετε, αυτές οι μέλισσες είναι καταβολή από εκεί. Και ξέρετε τι κάνουν αυτές οι μέλισσες? 6 μέρες βγαίνουν από την Κυψέλη και μαζεύουν μέλι στο δείλινο αυτό, μέχρι και την επόμενη μέρα μένουν μέσα στην Κυψέλη. Δεν βγαίνουν από την Κυψέλη έξω. Έχουμε περισσότερο μυαλό από μια μέλισσα, από έναν Ιωάννη της λάσπης. Ερώτηση. Γιατί τα ζώα στον Αμαζόνιο φαίνεται ότι τηρούν την ανάπαυση της 7ης μέρας και τα ζώα εδώ ή και εμείς δεν το κάνουμε? Δεν έχουν εκφυλιστεί απλώς. Πού είναι το πιο φυσικό περιβάλλον? Εδώ ή στον Αμαζόνιο? Στον Αμαζόνιο βέβαια. Στον Αμαζόνιο. Επειδή λοιπόν είναι το πιο φυσικό περιβάλλον, προς το τέλειο, το αρχικό, είναι πολύ πιο εύκολο η Σοφία να κάνει τι? Θα μου πείτε να πάμε να ζήσουμε στον Αμαζόνιο? Όχι. Αλλά μπορείτε να δημιουργήσετε έναν Αμαζόνιο σε κυταρικό επίπεδο όταν ζείτε εσείς ανάλογα κάθε μέρα. Ναι. Ορίστε εσείς. Εάν 6 μέρες, ξεκινώντας από την Τετάρτη, δίνω στον εαυτό μου μια επιβάρυνση. Την Τρίτη την επόμενη. Που συμπληρώνουν 7 ημέρες. Που συμπληρώνουν 7 ημέρες. Αναπαυτώ τότε. Και βαφτίσω Σάββατο. Τι γίνεται? Υπάρχει αλλαγή, γιατί η εβδομάδα δεν συμβαδίζει με το μήνα ή το χρόνο. Είναι αυτοτελής. Ναι. Δηλαδή μπορώ να βαφτίσω όποια μέρα θέλω. Σαν ανάπαυση. Πολύ ωραία. Πολύ καλή ερώτηση. Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Προσέξτε. Μπράβο. Ακούστε. Αυτό το σκέφτηκαν οι επιστήμονες. Και όταν το κάνανε αυτό δεν έφερνε το αποτέλεσμα αυτό που σας λέω. Το έφερνε μόνο στη συγκεκριμένη ροή.
με την ευκαιρία. Μπορεί να έχουμε χάσει κάπου το χρόνο στο μήνα ή στα χρόνια γενικά, με τα δίσεκτα και τα 360-65, αλλά ο ρυθμός των 7 ημερών δεν έχει αλλοιωθεί από την ημέρα της δημιουργίας. Είναι ο ίδιος τώρα. Γιατί όμως ο Θεός λέει την 7η μέρα? Τι διαφορετικό μπορεί να έχει μια μέρα από την άλλη? Σωστά? 24 ώρες έχει. Γιατί να λέει εκείνη την ημέρα? Και να μπει την Πέμπτη. Και οποιαδήποτε μέρα, ας είναι 7 ημέρες. Γιατί εκείνη την ημέρα? Λοιπόν, γιατί? Αν διαβάσετε στη Γέννηση, στη δημιουργία, ο Θεός τις πρώτες 3 μέρες, ξέρετε τι κάνει? Διαβάστε το πρώτο κεφάλαιο της Γέννησης σήμερα. Αν διαβάσετε λοιπόν τις πρώτες 3 μέρες, ο Θεός δημιουργεί χωροχρόνο. Δηλαδή την πρώτη μέρα είπε γεννηθεί το φως και έγινε φως. Είναι χώρος και χρόνος μέσα στο σύμπαν το φως. Δεν δημιουργεί ήλιο, το φως δημιουργεί. Και κάνει χωροχρόνο στο στερέωμα. Τη δεύτερη μέρα ο Θεός τι κάνει? Χωρίζει τι? Τη δημιουργία. Στον ουρανό. Δημιουργεί χωροχρόνο στον ουρανό και στη θάλασσα. Τα ύδατα από πάνω με τα ύδατα από κάτω. Δεύτερος χωροχρόνος. Την τρίτη μέρα ο Θεός τι κάνει? Κάνει την ξηρά. Χωροχρόνος στο στερεόδαμος. Και τώρα προσέξτε. Την τέταρτη μέρα ξέρετε τι κάνει? Γεμίζει την πρώτη με τι? Με πράγματα. Δηλαδή, την τέταρτη μέρα κάνει τον ήλιο, τα αστέρια, τη σελήνη και ό,τι τους αστέρες για να λάβουν στο στερέωμα. Ενώ την πρώτη μέρα δημιουργεί το χωροχρόνο, την τέταρτη μέρα, το βάλω 1, 2, 3, την τέταρτη μέρα γεμίζει το χωροχρόνο με πράγματα. Το γεμίζει, το πληρώνει. Δεν ήρθα να καταλύσω τον νόμο, αλλά πληρώσετε τον νόμο, είπε ο Χριστός. Να τον ολοκληρώσω. Την πέμπτη μέρα, εδώ έχει κάνει τον ουρανό και τη θάλασσα. Ξέρετε τι δημιουργεί? Τα πτηνά και τα θαλάσσια είδη. Αυτό έρχεται κόντρα όμως της εξέλιξης που λέει ότι τα θηλαστικά ήρθαν από τη θάλασσα και κάτω. Ενώ σύμφωνα με τη δημιουργία πρώτα δημιουργήθηκαν τα ζώα μέσα στη θάλασσα, γι' αυτό έχουμε και δελφίνια και φάλαινες. Και όταν αυτό οι εξελικτικοί βιολόγοι το βλέπουν έχουν πρόβλημα. Λένε πρέπει τα ψάρια γίνουν θηλαστικά και μετά ξαναγίναν πάλι και πήγαν στη θάλασσα. Και την έκτη μέρα τη γεμίζει με την ξηρά, φτιάχνοντας όλα τα ζώα στην ξηρά και τον άνθρωπο. Στο τελείωμα της έκτης μέρας φτιάχνει τον άνθρωπο. Τώρα, είστε μαθηματικός, ναι? Πρώτη μέρα χωροχρόνο τη γεμίζω με κάτι. Δεύτερη μέρα χωροχρόνο τη γεμίζω με κάτι. Τρίτη μέρα χωροχρόνο τη γεμίζω με κάτι. Και στο τελείωμα, στο απάβγασμα δημιουργεί την 7η μέρα. Η 7η μέρα είναι χωροχρόνος? Είναι. Είναι 24 ώρες, κανονικά. Με τι τη γεμίζει ο Θεός? Με ανάπαυση. Τι σημαίνει παρουσία του Θεού? Σημαίνει ότι ο Θεός εισέρχεται, προσέξτε, κυριολεκτικά μέσα στο χώρο και στο χρόνο και γεμίζει με την παρουσία Του. Θυμάστε κάποιο περιστατικό που ο Θεός γέμισε με την παρουσία Του συγκεκριμένο χώρο και χρόνο? Είναι καταγεγραμμένο στο Λόγο του Θεού. Ο Μωυσής βρίσκεται στο όρο Σινά και ξαφνικά βλέπει την καιόμενη Βάτο. Και τι του λέει ο Θεός? Λύσε τα υποδήματά σου, για το μέρος όπου στέκεσαι είναι Άγιο. Γιατί ήταν Άγιο το Σινά? Γιατί η παρουσία του Θεού το έκανε Άγιο. Είναι Άγιο τώρα το Σινά? Όχι. Γιατί ο Θεός δεν είναι εκεί. Αν ο Θεός εμφανιστεί τώρα εδώ πέρα, είναι Άγιο το μέρος? Φυσικά και είναι Άγιο. Έτσι αγιάζει κάτι.